Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του καναλιού μας Unboxing Planet. Παραμονή πρωτοχρονιά σήμερα, οπότε είπα να σας βάλω κάτι απλό και εύκολο, μιας και θα είστε στις προετοιμασίες ίσως για κάποιο πιθανό ρεβεγιόν. Εντάξει, έχουμε ακόμα βέβαια κορονοϊό και καραντίνες, αλλά εντάξει, ο καθένας θα προσπαθήσει, πιστεύω, να διασκεδάσει και να περάσει αυτή την πρωτοχρονιά όσο καλύτερα μπορεί. Οπότε στα γρήγορα ένα απλό μικρό βιντεάκι για να πάμε ωραία και να μας μπει με το καλό ο νέος χρόνος. Blitzwolf προϊόν BW-BL2 και από το BL καταλαβαίνουμε Bluetooth. Κοιτάμε το πίσω μέρος, λέει Bluetooth version 5.0, input DC 5V 0,5 ampere και weight 36 γραμμάρια. Στην πραγματικότητα 36 γραμμάρια είναι όλο το κουτάκι. Η συσκευή που θα δείξουμε είναι μόνο 18 γραμμάρια. Και τι συσκευή είναι αυτή που είναι μόνο 18 γραμμάρια? Είναι ένας κλασικός δεν θα το έλεγα, κάτι παραπάνω, Bluetooth adapter. Τι σημαίνει Bluetooth adapter? Σίγουρα όσοι και έστω και λίγο ασχολείστε θα έχετε δει, ειδικά όταν θέλουμε να παίξουμε μουσική. Παλιά είχαμε το θέμα ότι είχαμε το τηλέφωνο ας πούμε και θέλαμε να παίξουμε μουσική μέσω Bluetooth, αλλά δεν είχαμε ηχεία ή ακουστικά Bluetooth. Οπότε πέραμε ένα Bluetooth adapter για να κάνουμε αυτή τη δουλειά. Στην πορεία είχαμε πάρει προφανώς Bluetooth ακουστικά, δεν είχαμε όμως όλες οι συσκευές μας να εκπέμπουν Bluetooth. Πάμε στους χάρη μια παλιά τηλεόραση που είχε μόνο έξοδο jack. Οπότε και εκεί υπήρχε ο αντίστοιχος adapter για να μπορούμε να κάνουμε transmit τον ήχο μας. Οπότε θέλαμε μία συσκευή για το ένα, μία συσκευή για το άλλο. Τι πιο εύκολο λοιπόν, να έχουμε μία συσκευή και για τις δύο περιπτώσεις και να την χρησιμοποιούμε ανάλογα. Εδώ λοιπόν έρχεται το BL2, βλέπετε πόσο μικρό είναι, το έχω φέρει εδώ σχεδόν στο 1 εκατοστό από την κάμερα. Αυτό είναι 18 γραμμάρια. Έχουμε λοιπόν το power εδώ πέρα. Εδώ έχουμε τον διακόπτη που θα εναλλάσσεται μεταξύ transmit και receive. Και εδώ έχουμε ένα micro USB για να φορτίζει. Θα μπορούσε να ήταν Type-C πλέον, εφόσον φτάσαμε SEOS 2021. Και εδώ έχουμε μία είσοδο ή παύλα έξοδο audio jack, ανάλογα πως θα έχουμε σετάρει το transmit ή receive. Και μαζί μας δίνει φυσικά ένα καλώδιο USB σε micro USB και ένα διπλό audio jack για να το συνδέσουμε. Λοιπόν, εδώ λοιπόν ποια είναι η λογική? Γιατί είπαμε να κάνουμε ένα απλό βιντεάκι, να μην το περιαυτολογήσουμε, οπότε δεν θα σας βάλω ούτε πώς συνδέεται ούτε πώς κάνει κτλ. Η λογική είναι απλή. Ας πούμε πρώτο παράδειγμα, έχουμε μία παλιά τηλεόραση, έχουμε Bluetooth ακουστικά, αλλά η τηλεόραση δεν εκπέμπει Bluetooth, είναι παλιά τηλεόραση, έχει μόνο audio jack. Συνδέουμε λοιπόν αυτό εδώ πέρα με το audio jack σε αυτή εδώ τη θύρα, παραδείγματος χάρη, και στο audio jack της τηλεόρασης και βάζουμε τον διακόπτη, αυτόν εδώ πέρα, στην ένδειξη TX. Το TX είναι από το transceive προφανώς, που σημαίνει transceive, δηλαδή στέλνει τον ήχο. Οπότε μπορούμε να το υποδεχτούμε τον ήχο σε ένα Bluetooth ακουστικό, ίσως σε κάποιο Bluetooth ηχείο κτλ. Και να ακούσουμε λοιπόν Bluetooth ήχο μέσα από μια παλιά τηλεόραση. Τώρα το ανάποδο ποιο είναι? Έχουμε τη μουσική μας στο κινητό μας που προφανώς έχει Bluetooth και θέλουμε να ακούσουμε στο set των ηχείων μας τα πολύ καλά. Θυμάστε τα παλιά, τα ξύλινα, τα μεγάλα που είχαμε στα στερεοφωνικά? Αυτά προφανώς δεν έχουν είσοδο Bluetooth, ίσως να μην έχουν ούτε καν είσοδο audio jack. Ας υποθέσουμε όμως ότι τουλάχιστον ένα audio jack το έχουν. Θέλουμε λοιπόν να ακούσουμε τον ήχο μας από αυτά τα ηχεία, τα καλά, τα ωραία, τα μεγάλα. Συνδέουμε λοιπόν το audio jack στο ηχείο μας από τη μία άκρη, στην άλλη άκρη πάλι σε αυτήν εδώ την υποδοχή. Γυρνάμε αυτή τη συσκευή στο RX mode, δηλαδή στο receive, και στέλνουμε τον ήχο από το κινητό μας σε αυτή τη συσκευή και αυτή η συσκευή μέσω του καλωδίου θα πάει στο ηχείο. Άρα ξαφνικά αυτά τα παλιά μας τα ξύλινα, τα μεγάλα, τα ωραία ηχεία γίνανε και Bluetooth ηχεία βάσει αυτής της συσκευούλας. Και όμως με μία λοιπόν τέτοια συσκευούλα
είτε με τον ένα τρόπο είτε με τον άλλον, είτε receive είτε transmit, έχουμε ό,τι θέλουμε και μπορούμε ουσιαστικά οποιαδήποτε συσκευή να την μετατρέψουμε σε Bluetooth συσκευή. Λοιπόν, αυτή λοιπόν η συσκευούλα λοιπόν της Blitzwolf, εάν δουλεύει σε transceive mode, έχει περίπου αυτονομία γύρω στις 5 ώρες. Αν δουλεύει σε receive mode, έχει γύρω στις 7 ώρες. Χρειάζεται 2 ώρες για να φορτιστεί από την USB που είπαμε. Έχει μια μπαταρία γύρω στα 200 mAh. Οπότε πιστεύω ότι το βάζουμε, εντάξει, USB, micro USB είναι audio jack, εντάξει αυτό, αλλά ειδικά αυτό σε μία τσέπη οπουδήποτε μπορούμε να το έχουμε μαζί μας. Οπότε όπου και αν βρεθούμε, ό,τι συσκευή και να βρούμε μπροστά μας, είτε παλιό ηχείο, είτε παλιά ακουστικά που έχουν μόνο audio jack είσοδο, δεν έχουν Bluetooth, οτιδήποτε βρεθούμε με αυτό εδώ το ανταπτοράκι το ωραίο και με ένα καλωδιάκι, αμέσως έχουμε σετάρει και έχουμε Bluetooth οικοσύστημα θα έλεγα, οπότε μας λύνει τα χέρια. Λοιπόν, αυτά για το BW, το BL2 της Blitzwolf. Δεν έχω πω κάτι παραπάνω, είναι πολύ απλή και εύχρηστη συσκευή. Τώρα να πούμε για την τιμούλα. Αυτή την περίοδο μέχρι τις 5 Γενάρη τρέχει σε ένα flash sales στα 5,76, είναι περίπου στο 1 τρίτο της αρχικής του τιμής, και χωρίς μεταφορικά από Κίνα. Βέβαια, αν είστε λίγο ανυπόμονοι και θέλετε να το παραλάβετε πολύ πιο γρήγορα, ίσως και μέσα σε εβδομάδα, με 6,58 συν μισό ευρώ τα μεταφορικά, δηλαδή με 7 ευρώ τελική, μπορείτε να το πάρετε από την αποθήκη της Τσεχίας. Οπότε είτε έτσι είτε αλλιώς, πιστεύω η τιμή είναι πάρα πολύ καλή και είναι σε διπλό ρόλο και πραγματικά σου λύνει τα χέρια όταν θα το χρειαστείς. Λοιπόν, αυτά για το BWBL2. Εδώ να πούμε τα χρόνια πολλά, καλή πρωτοχρονιά, καλά να περάσετε με τις οικογένειές σας. Εμείς πλέον θα τα πούμε από το νέο χρόνο. Έχουμε πάρα πολλά βιντεάκια να φτιάξουμε και πραγματάκια που είναι στην αναμονή. Κάποιο σας έκανε και χθες ένα spoiler στη Facebook σελίδα που δείξαμε και πόσο γρήγορα μας ήρθε κάτι από την Κίνα. Οπότε θα τα πούμε πλέον με το νέο έτος και ελπίζουμε όλοι να είναι τουλάχιστον καλύτερο από το 2020. Αυτά και τα λέμε πλέον από του χρόνου.